Welcome to the lastminute.com London Eye. Are you ready to be part of London's skyline? Yes. Whilst you're enjoying the amazing views, the ride might stop briefly at times, just to help other guests get on. This is totally normal. Llegada puntilla. Γεια να δούμε
εκείνος ο μυστηριός ουρανοξύς και θα τον δούμε από το πάνω. Ω, μπαμπά! Τι είναι εκείνο εκεί το τρίγωνο εκεί, μακριά μακριά. Ω, αλήθεια. Τώρα τι να είναι. Τι. Έρχεσαι λίγο. Γιατί βλέπουμε ένα τρίγωνο πυργάκι. Ναι, εκεί, μακριά στο πάτο. Γίνεται κάποιος να ξεχαστεί και να μείνει εδώ πάνω, εδώ έξω. Εσένα σ' άρεσε η τσάντα. Εμένα όχι. Δεν την είδε. Θα όσο την άκρη. Το είδε. Με λέει να σας άρεσε, σου λέει πώς σας το. Μόνο πήγαινε σιγάρα, δεν σας το είδα το τσαντάκι. Κοιτάξτε κάτι. Λίγο φτάνουμε στην κορυφή. Για να δούμε εκείνος ο τρίγωνος ουρανοξύστης τι ζώταν φαίνεται από εδώ. Για να δούμε, θα τον βρούμε.